Κυρία Κατσέλη, εσείς είστε πρόεδρος του κόμματος και ο κύριος Καστανίδης είναι πρόεδρος κοινοβουλευτικής ομάδας. Ακριβώς. Διακριτή ρόλη σε ένα νέο τύπου κόμμα. Ξέρετε ότι είπαν μερικοί ότι επειδή ήσασταν δυο που ήσασταν περίπου ισοδύναμοι και επειδή ο ένας θέλατε και δυο από έναν τίτλο, ξεκινήσατε και να μείνει ο ένας αρχηγός και ο άλλος να μείνει πίσω, φτιάξατε δύο ισότιμους τίτλους. Φαντάζομαι ότι και το S5 με τέτοια λογική λέτε να ξεκίνησε. Απλώς λέμε ότι είναι ένα νέο τύπου κόμμα με διακριτούς ρόλους, όπου όλοι δεν έχουν παραπάνω από 2 θητείες, όλοι ανανεώνονται. Παραπάνω από 8 χρόνια δεν μπορεί κανένας να μείνει στην ίδια θέση. Και έχουμε εκλογές από τη βάση, από το συνέδριο για όλους τους ρόλους. Τώρα πάντως οι δημοσκοπήσεις δεν σας βγάζουν στη Βουλή. Έτσι. Κοιτάξτε, ως τώρα δηλαδή. Ήταν μάλλον αδύνατο σε 2 εβδομάδες μέσα οι δημοσκοπήσεις που είναι οριζόντιες και στις οποίες 70% του κόσμου ούτως ή άλλως δεν απαντούν και από αυτούς που απαντούν 20% λένε δεν ξέρουν, δεν απαντούν, να αναφέρουν την κοινωνική συμφωνία. Αφήστε που και το όνομα... 2 εβδομάδες ακόμα, είναι ίσα-ίσα. Νομίζω όμως ότι όλα τα μηνύματα που εμείς έχουμε είναι πολύ θετικά. Υπάρχει ένας κόσμος ο οποίος αναζητά διέξοδο και αυτή τη διέξοδο την προσφέρουμε. Πείτε μου κάτι. Το σύνθημα «Λεφτά υπάρχουν» του Παπανδρέου ήταν δικό σας? Όχι. Το λεφτά υπάρχουν. Γιατί το λένε, το αποδίδουν σε εσάς? Διότι νομίζω κάποιοι παλιοί σύντροφοι, οι οποίοι δεν μπορούν να απαντήσουν στις μεγάλες ερωτήσεις γιατί ψηφίσαν αυτά που ψηφίσανε και γιατί κάνανε ή δεν κάνανε αυτά που ψηφίσαν, κάπου θέλουν να βρούνε κάτι να κρατηθούν. Το λεφτά υπάρχουν για να είμαστε δίκαιοι, γιατί δεν μ' αρέσει να χτυπάω κάποιον που είναι κάτω, όπως τον κύριο Παπανδρέου. Το λεφτά υπάρχουν όταν το είπε ο Γιώργος ο Παπανδρέου, το είπε με τελείως άλλο περιεχόμενο. Εντάξει, με άλλο το είπε, αλλά εν πάση περιπτώσει καταγράφηκε με κάποιο τρόπο. Και βεβαίως το προεκλογικό πρόγραμμα του ΠΑΣΟΚ δεν ήταν ένα πρόγραμμα παροχών. Ήταν ένα πρόγραμμα δημοσιονομικής προσαρμογής σε βάθος τετραετίας. Το λεφτά υπάρχουν ήταν αποτέλεσμα, έστω και έτσι όπως το έλεγε ο Παπανδρέου, ήταν αποτέλεσμα του προγράμματος. Έτσι το είχε πει. Έτσι το είχε πει. Το είχε πει ότι λεφτά υπάρχουν από τη φοροδιαφυγή, από τους κολλητούς, από την εισφοροδιαφυγή κτλ. Και δεν υπάρχουν για την υγεία, την πρόνοια, την παιδεία. Μάλιστα. Εφόσον είναι ένα επιστέγασμα του προγράμματος, εσείς δεν ήσασταν υπεύθυνοι για το πρόγραμμα αυτό? Εγώ ήμουν υπεύθυνη, συντόνιζα το οικονομικό πρόγραμμα, αλλά όχι το λεφτά υπάρχουν. Δεν είπα εγώ το λεφτά υπάρχουν και δεν θα το έλεγα. Γιατί σας το λένε συνεχώς, ρε παιδί μου, δηλαδή τόσο μίσος πια? Κοιτάξτε, τους ενοχλεί η διαφορετική φωνή. Και δυστυχώς η ηγετική ομάδα του ΠΑΣΟΚ εξοβέλησε την διαφορετική άποψη, την αντίθετη άποψη. Δεν μου λέτε κάτι. Το σημερινό ΠΑΣΟΚ, ξέρετε τι σας καταλογίζουν, έτσι, όχι το σημερινό. Ο κόσμος. Σου λέει κάτσε τώρα, Κατσέλη πήγε, ήταν σύμβουλος του Παπανδρέου, κολλητή, ήταν υπουργός, ψήφισε το πρώτο μνημόνιο και ξαφνικά στο δεύτερο έκανε την επαναστάτρια. Και ο Καστανίδης το ίδιο. Δεν το λέει ποτέ ο κόσμος αυτό. Ο κόσμος ξέρει πολύ καλά ότι ήμουν από την αρχή το μαύρο πρόβατο και ότι έβαλα κόκκινες γραμμές εκεί που έπρεπε να βάλω. Έχει διαβάσει τουλάχιστον το άρθρο με το τίτλο το μεγάλο «Το φάρμακο της Τρόικας σκοτώνει». Πότε είναι αυτό? Κάποια μεγάλα είναι ακριβώς Νοέμβριο του 10. Το φάρμακο της Τρόικας σκοτώνει. Και το Δεκέμβριο του 9, να σας θυμίσω κύριε Καμπουράκη, πριν από το μνημόνιο, είχα ένα άλλο μεγάλο άρθρο που έλεγα ότι όταν δίνεις, μόλις είχε αρχίσει η χρηματοπιστωτική κρίση, που έλεγα ότι όταν δώσεις το ένα χέρι στην αγορά θα σου πάρει και το άλλο. Και τότε πρότεινα 2 πράγματα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση να βάλει το πιστόλι στο τραπέζι για να αναχαιτήσει αυτή την κερδοσκοπική κρίση, η οποία είχε ξεσπάσει. Και δεύτερον, η κυβέρνηση να επισπεύσει να πάρθουν τα φορολογικά μέτρα για την πάταξη φοροδιαφυγής. Άρα λέτε εσείς ότι ενώ ήσασταν στο Υπουργείο Οικονομίας, την ανάπτυξη είχατε στην πραγματικότητα. Έτσι, αυτό δεν είναι? Έτσι. Στην πρώτη περίοδο και στο Εργασίας στο δεύτερο, άλλο Υπουργείο Αιχμίας. Η πολιτική σας ήταν μειοψηφική, δηλαδή, λέτε, στο σύνολο της κυβέρνησης? Ήταν απολύτως μειοψηφική. Και η δική μου και του Χάρη του Καστανίδη. Και στο ένα Υπουργείο, όταν πέρασα παραδείγματος χάρη. Μα γιατί σας λέγανε ότι ήσασταν κολλητή του Παπανδρέου? Κολλητή, δεν ήταν δηλαδή ότι ήταν. Πώς να σου το πω, η Κατσέλη είναι μία υπουργός μέσα στους 50. Είναι άνθρωπος στενός πολιτικά δίπλα στον Γιώργο. Κοιτάξτε, διότι. Δεν είναι έτσι, δεν ήταν έτσι? Στην κυβέρνηση δεν ήμουνα στην διαμόρφωση της οικονομικής πολιτικής και δεν είχε δυστυχώς φτιαχτεί ποτέ μία ομάδα διαπραγματευτική απέναντι στην Τρόικα. Και αυτό ήταν ένα από τα πράγματα τα οποία το πληρώσαμε πολύ ακριβά. Συμφωνείτε ότι δεν έγινε διαπραγμάτευση στο μνημόνιο? Διαπραγματευτική ομάδα δεν στήθηκε ούτε κάτω από τον κύριο Παπανδρέου, ούτε κάτω από τον κύριο Παπακοσταντίνου, ούτε κάτω από τον κύριο Βενιζέλο, ούτε κάτω από τον κύριο Παπαδήμου. Γιατί ρε παιδί μου το θυμηθήκατε τόσο αργά τότε?
Εγώ δεν το θυμήθηκα αργά. Εγώ το θυμήθηκα από την πρώτη στιγμή. Ως υπουργός όμως, συνεχίζετε να είστε υπουργός. Και ως υπουργός, να πω κάτι. Μα γι' αυτό έφυγα από το Υπουργείο. Γιατί νομίζετε ότι έφυγα από το πρώτο Υπουργείο και γιατί νομίζετε ότι έφυγα και από το δεύτερο. Φύγατε από το πρώτο και μπήκατε σε αιχμής πάλι. Δεν είναι ότι σας εξοβέλησε. Ναι. Κύριε Καμπουράκη, απλώς θέλω να σας υπενθυμίσω κάτι. Όταν πήγα το Υπουργείο Εργασίας, είχε ήδη δώσει ο προκάτοχός μου τον κατώτατο μισθό, είχε ήδη δώσει την επέκταση των κλαδικών συμβάσεων και το ανέτρεψα. Και κατόρθωσα με σκληρή διαπραγμάτευση 9 μηνών να συγκρατήσω τον κατώτατο μισθό, να μην γίνει η αποδόμηση των συλλογικών διαπραγματεύσεων και ως διαπραγματευτικό, αν θέλετε, αντιστάθμισμα ήρθε η ειδική επιχειρησιακή συλλογική σύμβαση εργασίας που δυστυχώς ανατράπηκα όταν έφυγα και από αυτό το Υπουργείο, ακριβώς γιατί δεν ήμουν το καλό παιδί. Πείτε μου τώρα κάτι. Όπως έχουν τώρα τα πράγματα. Ξέρετε, είναι άλλη ψυχολογία του μεγάλου κόμματος, και είσαστε τόσα χρόνια σε μεγάλο κόμμα, και άλλη ψυχολογία του μικρού κόμματος. Σας είδα τη συζήτηση που κάναμε εδώ, που προετοιμάζαμε εδώ, ότι έχετε μπει σε μια, ας πούμε, οπτική μικρότερου κόμματος. Λες, εμείς οι μικροί, μήπως τα βρούμε, μήπως συνοηθούμε, μήπως συμφωνήσουμε. Πώς είναι? Όχι, δεν είναι, κοιτάξτε, είναι ένα κόμμα νέο, δεν είναι μικρό. Εντάξει, ένα κόμμα που εγώ πιστεύω ότι θα φουντώσει και ότι θα παίξει ένα ρόλο καταλήτη για μια μεγάλη προοδευτική πλειοψηφία και μια προοδευτική διακυβέρνηση. Είστε κάτι σαν τον Παπανδρεϊκό Πασόκ το παλιό. Πιστεύω ότι μπορούμε να παίξουμε. Κοιτάξτε, έχουν αλλάξει εποχές. Καλά, προφανώς. Είμαστε τώρα στη μέση μιας βαθιάς κρίσης. Αυτό που φιλοδοξούμε είναι 3 πράγματα: να βάλουμε ένα ανάχωμα σε αυτή την κρίση, να προτάξουμε λύσεις μακριά από το ναι σε όλα και το όχι σε όλα και να ανασυνταχθούν οι προοδευτικές δυνάμεις. Γιατί αν δεν υπάρχει προοδευτικό κίνημα σε αυτόν τον τόπο, δεν υπάρχει έξοδος από την κρίση. Άρα, εάν πάρετε το 3% και βγείτε στη Βουλή και έχετε και 10 βουλευτές, θα συνεργαστείτε με κάποιον? Θα συνεργαστούμε με αυτούς με τους οποίους μπορούμε να συμφωνήσουμε σε ένα ελάχιστο πρόγραμμα πολιτικής που θα αντιστρατεύεται και θα είναι αντίθετο με αυτή την πολιτική της λιτότητας και της ύφεσης. Δηλαδή σε αυτούς που θα συμφωνήσουν. Υπάρχει. Κοιτάξτε, ο κύριος Βενιζέλος και ο κύριος Σαμαράς είναι δέσμοι και όμηροι της υπογραφής τους. Πάμε με αυτούς. Άρα ή θα πρέπει να αλλάξουν και θα πρέπει να σκίσουν το μνημόνιο που υπογράψανε, το δεύτερο μνημόνιο, και να πούνε μea culpa. Ναι. Έκανα το λάθος, συγγνώμη. Έκανα το λάθος, συγγνώμη, και ελάτε μαζί να διαπραγματευτούμε, ή θα πρέπει να στηρίξουν μια άλλη κυβέρνηση που να έχει την αποφασιστικότητα και τη δύναμη να κάνει αυτό που αυτοί δεν κάνανε. Άρα, μιλάτε για ένα μέτωπο που θα έχει μέσα το ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Κουβέλη, ίσως, το ΚΚΕ. Σε όλους τον Καμένο. όλοι όσοι μπορούμε να συμφωνήσουμε σε ένα ελάχιστο πρόταγμα, αξιόπιστο πρόγραμμα πολιτικής εξόδου από την κρίση. Και με τον Καμένο. Με όλους όσους μπορούμε να συμφωνήσουμε. Δεν το ρωτώ καθόλου, γιατί είναι άλλες. Δεν νομίζω ότι θα συμφωνήσει ποτέ η Χρυσή Αυγή σε αυτά που προτείνουμε, αλλά αυτή τη στιγμή το βασικό είναι όχι τα πρόσωπα, οι πολιτικές. Μα 2 λεφτά, οι πολιτικές. Οι πολιτικές, εγώ πιστεύω ότι μπορούμε να συμφωνήσουμε, ιδιαίτερα οι κεντροαριστερές δυνάμεις του τόπου, σε ένα πρόγραμμα εξόδου από την κρίση, το οποίο δεν θα έχει τα μέτρα αυτά τα οποία μας οδηγούν στη χρεοκοπία. Αν είναι έτσι, ρωτάω ο Μιχάλης εδώ, γιατί έχουμε εδώ, είχαμε βάλει στο site και έχουμε τις ερωτήσεις. Ρωτήστε την κυρία Κατσέλη. Γιατί δεν συνεργάζεστε με άλλα αντιμνημονιακά κόμματα όπως ο ΣΥΡΙΖΑ από τώρα? Κοιτάξτε, πρώτα, το κόμμα μας ιδρύθηκε πριν 3 εβδομάδες, 4 εβδομάδες. Δεύτερον, ο ΣΥΡΙΖΑ μέχρι πρόσφατα ήταν ένα κόμμα το οποίο ήταν κόμμα διαμαρτυρίας. Και ήταν ένα κόμμα που έλεγε όχι σε όλα. Τώρα τελευταία ακούμε τον κύριο Τσίπρα να λέει διαφορετικά πράγματα και κάποια από τα στελέχη του. Τι δηλαδή, ότι θα διαπραγματευτεί? Κοιτάξτε, αρχίζει και μιλάει πιο πολύ σαν ένα κόμμα αριστεράς, το οποίο δεν φοβάται να κυβερνήσει. Και, αλήθεια είναι. Λοιπόν, και με βάση αυτήν την αλλαγή, νομίζω ότι μετά τις εκλογές μπορούμε κάλλιστα να καθίσουμε στο τραπέζι και να συγκλίνουμε πάνω σε 2-3 πράγματα παρά τις διαφορές που έχουμε σε επιμέρους θέματα. Με τον Βενιζέλο, τον κύριο Βενιζέλο, αυτή τη στιγμή θεωρείτε ότι δεν υπάρχει πεδίο συνεννόησης? Κοιτάξτε, ο κύριος Βενιζέλος ο ίδιος έχει δεσμευθεί σε μια πολιτική με την οποία εμείς διαφωνήσαμε. Και όχι μόνο αυτό, έχει δεσμευτεί και έχει βάλει την υπογραφή του στην άρση της ασυλίας περιουσιακών στοιχείων του ελληνικού δημοσίου και της Τράπεζας Ελλάδος, που για μας είναι επικίνδυνο. Και αυτό δεν ξέρω τι είναι. Είναι οι περίφημες... Κοιτάξτε, υπάρχει σύμβαση. Ο λόγος για τον οποίο δεν υπογράψαμε τη σύμβαση
είναι πολύ ξεκάθαρος. Υπάρχει μια διάταξη, η οποία είναι τρομακτικά επικίνδυνη για την Ελλάδα και υπονομεύει την εθνική μας ανεξαρτησία. Με απόφαση του Δικαστηρίου του Λουξεμβούργου μπορεί να κατασχεθεί ο ελληνικός χρυσός, ο κρατικός ελληνικός χρυσός, ο οποίος βρίσκεται στις τράπεζες του εξωτερικού, μπορεί να κατασχεθούν έσοδα από αξιοποίηση πλουτοπαραγωγικών πόρων της χώρας, μπορούν να κατασχεθούν ακίνητα τα οποία βρίσκονται π.χ. στο Ταμείο Ιδιωτικοποίησης. Η ένταση με την οποία τα καταγγέλλετε αυτά τώρα δείχνει έναν άνθρωπο που διαφωνεί πλήρως κάθετα οριζόντια εφ' της ύλης με αυτό το πράγμα που γίνει. Μα γιατί νομίζετε ότι δεν ψηφίσαμε το Μνημόνιο 2 και τη Δανειακή Σύμβαση? Και γιατί... Δεν νομίζω ότι το Μνημόνιο 1 που ψηφίσατε ήταν τόσο πια καλύτερο από αυτό εδώ. Δεν είχε τίποτα να κάνει με αυτές τις ρυθμίσεις. Το μνημόνιο... Γιατί δεν έκοψε τους μισθούς, δεν έκοψε τις συντάξεις, όλα. Είναι άλλο πράγμα. Το πρώτο μνημόνιο, επειδή και εγώ παρακολουθώ τη συζήτηση και ο κόσμος δεν έχει καταλάβει τις διαφορές. Το δεύτερο μνημόνιο, αυτό που κάνει είναι αποδομεί ένα ολόκληρο σύστημα εργασιακών σχέσεων και κοινωνικού κράτους. Το πρώτο μνημόνιο είχε μέτρα, επώδυνα μέτρα, λάθος μέτρα θα σας έλεγα, τα οποία όμως ήταν αντιστρέψιμα. Και το δεύτερο μνημόνιο και η Δανειακή Σύμβαση υπονομεύει, όπως σας είπα, την εθνική κυριαρχία λόγω της άρσης ασυλίας και λόγω και της άλλης διάταξης, την οποία δεν αναφέραμε, ότι για πρώτη φορά, και αυτό γίνεται για πρώτη φορά σε ένα δημοκρατικό κράτος, δημιουργείται ένας λογαριασμός όπου πρώτα πρέπει να πληρώσεις το δανειστή και μετά να κρατήσεις λεφτά για τους Έλληνες πολίτες. Ούτε εσείς, ούτε και ο Καστανίδης όμως είστε καινούργοι στην πολιτική για να μπορείτε να απευθυνθείτε με καθαρό μέτωπο στον νέο άνθρωπο για να του πεις: κοίταξε να δεις, δεν έχω καμία ευθύνη για αυτά που έχουν γίνει ως τώρα. Όχι, κοιτάξτε, κανένας την ευθύνη την παίρνουμε ολόκληρη και θέλουμε ο κόσμος να είναι πολύ κριτικός απέναντι στη στάση μας. Αλλά αν είναι κάτι το οποίο με χαροποιεί, κυρία Καμπουράκη, είναι ότι περπατάω στον δρόμο και έρχεται κόσμος και μας συγχαίρει. Έρχεται κόσμος δίπλα μας, γιατί νομίζω ότι ο κόσμος αναγνωρίζει, παρά τον πόλεμο πολλών, ότι δώσαμε μάχες. Ότι και σε απέναντι, αν θέλετε, διαπραγματευτική μάχη απέναντι στην Τρόικα, αλλά και απέναντι και σε εξωθεσμικά κέντρα που δυστυχώς ποδηγετούν το πολιτικό σύστημα στη χώρα μας. Για τον τύπο λέτε τώρα, τις τηλεοράσεις. Δεν λέω μόνο, είναι και αυτούς που είναι πίσω από τον τύπο. Πρόβλημα ακυβερνησίας βλέπετε εσείς, δηλαδή, κατά τη γνώμη σας δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα αν γίνει μια εκλογή, δεύτερη εκλογή, ας πούμε 2. Υπάρχει θέμα. Κοιτάξτε, διότι οι κυβερνητικοί λένε: παιδιά, θα καταστραφούμε. Η δημοκρατία δεν έχει αδιέξοδο. Εντάξει, αλλά είμαστε σε ειδική φάση δημοκρατίας. Δεύτερον, σήμερα. όταν υπήρχε το Νοέμβριο, έγινε μια κυβέρνηση Παπαδήμου, στηρίχτηκε από 2 κόμματα, που τα οποία όλοι λέγανε μα πώς θα μπορούσαν να συμφωνήσουν, και δυστυχώς οδηγηθήκαμε στο δεύτερο μνημόνιο. Γιατί δεν μπορούμε να σκεφτούμε κόμματα τα οποία θα βρίσκονται στη Βουλή να στηρίξουν μια κυβέρνηση στη βάση μιας προγραμματικής συμφωνίας, η οποία θα είναι κοινώς αποδεκτή. Ωραία. Λέμε τώρα όμως, αν στις εκλογές του 6 του Μάη δεν βγει η κυβέρνηση και χρειαστεί άλλος ένας μήνας να ξαναγίνουν εκλογές. Γιατί να μην βγει η κυβέρνηση? Λέω, μα μπορεί, όλα είναι πιθανά. Μα δεν συμφωνεί κανένας με κανέναν, κύριε Κατσέλη. Δεν συμφώνησε, με συγχωρείτε. Έχουμε δει στην πρόσφατη, πριν λίγους μήνες, σας είπα, συμφώνησε Νέα Δημοκρατία και Πασόκ. Όταν ο κύριος Σαμαράς έλεγε τελείως άλλα και κάνανε και οι 2 κολοτούμπες. Γι' αυτό προτάσω την πολιτική. Ναι, ωραία. Αφήστε πρόσωπα, αφήστε κόμματα. Ωραία, τα αφήνω, αλλά τα οικονομικά στοιχεία είναι σοβαρά. Το οικονομικό είναι σημαντικό. Βεβαίως. Λέω λοιπόν, αν δεν γίνει κυβέρνηση και έχουμε εκλογές σε 1 μήνα, δεν χάλασε και ο κόσμος. Λέει, χάλασε. Σε 1 μήνα μέσα πρέπει να κάνουμε νέα δανειακή σύμβαση, που την προβλέπει ήδη η προηγούμενη. Δεν θα έχουμε να πληρώσουμε μισθούς, δεν θα έχουμε να πληρώσουμε συντάξεις, δεν θα έχουμε να πληρώσουμε επιδοτήσεις, δεν θα έχουμε να πληρώσουμε τίποτα. Αυτό είναι άλλο ένα ψευτοδίλημμα φόβου και τρόμου και πανικού. Θα σας πω γιατί. Ναι. Διότι και στο δεύτερο εξάμηνο του 2011 η Ελλάδα είχε ένα πρωτογενές πλεόνασμα 831 εκατομμυρίων. Τι σημαίνει αυτό? Ότι τα έσοδα που έχουμε λόγω της δημοσιονομικής προσαρμογής καλύπτουν μισθούς και συντάξεις. Αυτά που δανειστήκαμε κυρίως ήταν για να στηρίξουμε τις τράπεζες στο κούρεμα. Επομένως, ακόμα και να χρειαστεί αυτή τη στιγμή να υπογράψουμε καινούρια δανειακή σύμβαση, που θα πρέπει να υπογράψουμε κατά τη γνώμη μας καινούρια δανειακή σύμβαση για να αλλάξουμε αυτούς τους επώδυνους όρους. Αυτοί δεν εννοούν αυτοί. Το ξέρω ότι δεν εννοούν, μα αυτοί είναι, κοιτάξτε, γιατί δεν θέλουν να διαπραγματευτούν.
Όταν έρχεται ο Μα Ολάνδο ο γιατί ίδιος. ρε παιδί μου να μην θέλει ο άλλος να διαπραγματευτεί, δεν το καταλαβαίνω. Να σας πω κάτι. Δηλαδή να μου πει δεν μπορώ, κάνει λάθος που πουλάει διαπραγμάτευση η Κατσέλη ή ο Τσίπρας. Σας είπα γιατί κάτι. να μην θέλει ο Βενιζέλος, δηλαδή τι Κύριε είναι, Καμπουράκη, σας είπα κάτι το οποίο το περάσατε λίγο ξόφαλτσα. Ναι. Υπάρχουν και πολύ ισχυρά συμφέροντα στο εσωτερικό της χώρας που θέλανε και θέλουν την πτώση των μισθών. Ναι. Που θέλανε και θέλουν υποτίθεται το στίχημα της ανταγωνιστικότητας να είναι με αυτόν τον τρόπο. Που βάζουν ως πρόταγμα να υπάρξουν όχι κοινές, αλλά να μην υπάρξουν κοινές μετοχές, να μην υπάρξει δημόσιος πυλώνας στο τραπεζικό σύστημα. Και άρα λέτε ότι το Πασόκ και η Νέα Δημοκρατία, το σημερινό Πασόκ και η Νέα Δημοκρατία, τους εκφράζουν πολιτικά. Απολύτως. Το Πασόκ, γι' αυτό λέμε ότι το Πασόκ και η Νέα Δημοκρατία, το σημερινό Πασόκ. Άρα μιλάτε για πουλημένο κόμμα. Κοιτάξτε, είναι ένα κόμμα το οποίο έχει απεμπολίσει τις βασικές αρχές για τις οποίες πολλοί από εμάς αγωνιστήκαμε για πάρα πολλά χρόνια. Άρα οι συνεχιστές είστε εσείς. Του κοινωνικού Πασόκ θα έλεγα ναι, αλλά το Πασόκ το κοινωνικό και αυτό αλλάζει και υπάρχουν στις τάξεις μας και άνθρωποι οι οποίοι έρχονται και από τη Νέα Δημοκρατία, στους οποίους δεν τους εκφράζει η Νέα Δημοκρατία και η μεγάλη αποσταθεροποίηση που έγινε με αυτή την κρίση αλλάζει και το πολιτικό σύστημα. Και εγώ νομίζω ότι από τις 6 Μαΐου, από την 6η Μαΐου και μετά θα δούμε όχι μόνο την πολιτική να αλλάξει στην Ελλάδα, αλλά και το πολιτικό σύστημα που επιτέλους πρέπει να αλλάξει. Ωραία. Τελευταία ερώτηση την κάνει η Έλενα. Εάν τώρα ξαναγινόσασταν υπουργός, το ίδιο πράγμα θα κάνετε? Νομίζω ναι. Ναι. Ναι, νομίζω ναι. Και θα έδινα τις ίδιες μάχες που έδωσα, θα ψήφιζα το πρώτο μνημόνιο, όπως το είχα κάνει, διότι τότε πιστεύω και τώρα και τότε ότι δεν είχες άλλη εναλλακτική από το να το ψηφίσεις. Θα έδινα άλλες, αν ήμουν υπουργός οικονομικών που δεν ήμουνα, θα έκανα τελείως διαφορετικές ρυθμίσεις από τον Ιούλιο του 10 και μετά και πίστευα και τότε και τώρα ότι θα μπορούσαμε να είχαμε μια διαφορετική έκβαση των πραγμάτων. Ωραία. Λοιπόν, ο Μιχάλης, λέγατε εσείς με το δικό σας στόμα ότι θα πάρουμε τον ΟΤΕ πίσω. Ναι. Λέγατε εσείς ότι πρέπει η Κόσκο να μην μπει στο λιμάνι. Αυτό δεν το είπα ποτέ εγώ. Τι είχατε πει για την Κοσκότη? Τίποτα. Εγώ στήριξα την Κόσκο ως βασική επένδυση. Ήταν άλλο κάτι το οποίο το πέρασαν κάποιοι κύκλοι. Και μάλιστα εγώ ήμουν εκείνη που διαπραγματεύτηκα με τους Κινέζους, που κατορθώσαμε και είχαμε ηρεμία στο λιμάνι. Ήρθε η Λέτε λοιπόν απεργία. ότι το είχατε πει, αλλά με το λιμάνι δεν είχατε πει για τους Κινέζους. Στο λιμάνι νομίζω ότι είναι πολύ σημαντική επένδυση, η κινέζικη επένδυση, και την είχα στηρίξει και τότε και τώρα. Και πριν τις εκλογές. Δεν είχα πει ποτέ εναντίον του. Τότε έχει καταγραφεί λάθος. Όχι εδώ. Τελείως. Στο τι κυκλοφορεί. Κάποια άλλη στιγμή μπορούμε να πούμε και γιατί. Ναι. Διότι υπήρχαν κάποια παπαγαλάκια που μέσα από τις εφημερίδες, επειδή είχε αρχίσει ο πόλεμος προσωπικά εναντίον μου, θεώρησαν ότι και αυτό είναι μέσα στο γενική εικόνα που έπρεπε να περάσουμε. Λοιπόν, ευχαριστούμε κύριε Κατσέλη. Καλή επιτυχία. Εγώ ευχαριστώ.